Έχεις παίξει top 11, αλλά νιώθεις ότι κάτι λείπει. Μήπως κάποιοι προπονητές έχουν ένα μυστικό που τους κάνει πάντα να κερδίζουν. Σήμερα θα σου δείξω ότι κανείς δεν σου λέει τα κρυφά κόλπα που μεταμορφώνουν μια μέτρια ομάδα σε πρωταθλήτρια. Αλλά πρόσεξε, αυτά τα μυστικά δεν θα μείνουν για πάντα στον αέρα. Μείνε μέχρι το τέλος, γιατί εκεί αποκαλύπτεται το πιο δυνατό τρίκ που κανείς δεν περίμενε. Λοιπόν, αν θες να χτίσεις μια πραγματικά δυνατή ομάδα στο top 11, πρέπει να ξεκινήσεις σωστά. Το πρώτο μυστικό είναι ο σωστός παίκτης. Τι ψάχνουμε? Έναν παίκτη μέχρι 21 χρονών, με 61% δύναμη, 4 αστέρια και το πιο σημαντικό, χωρίς θέση και χωρίς καμία ικανότητα. Μόλις τον αγοράσεις, δεν κάθεσαι. Τον πας κατευθείαν για προπόνηση. Εδώ είναι το κρίσιμο σημείο. Επιλέγεις τις πιο δυνατές προπονήσεις, αυτές που έχουν ένταση και δίνουν γρήγορα αποτελέσματα. Έπειτα, επιλέγεις μία ικανότητα που θες να του βάλεις. Τώρα, για να καταλάβεις αν ο παίκτης είναι πραγματικά δυνατός, ξεκινάς την προπόνηση και παρατηρείς. Αν κάθε προπόνηση σου δίνει 2 διπλά μπόνους ικανότητας, τότε έχεις πετύχει διαμάντι. Όσο περισσότερα διπλά, τόσο πιο ταλαντούχος είναι ο παίκτης σου. Όταν ολοκληρωθεί η ικανότητα, ξεκινάει η αληθινή εκπαίδευση. Και τότε θα δεις, ο παίκτης σου αρχίζει να ανεβαίνει τρελά. Φτάνει 110% πολύ πιο γρήγορα από όσο νομίζεις. Και αυτό είναι μόνο το πρώτο μυστικό. Θες να πας στο επόμενο επίπεδο? Το επόμενο βίντεο έχει ακόμα πιο δυνατό μυστικό που λίγοι ξέρουν. Μην το χάσεις